Τα περισσότερα παιδιά μας βέβαια σήμερα, και σε αυτό φταίει όλη μας η κοινωνία, όταν λένε αγάπη ή έρωτας, εννοούν μόνο το σεξ. Αυτό υπάρχει μέσα στη σχέση του γάμου, αλλά ο έρωτας, η αγάπη και το σεξ είναι τρεις πραγματικότητες που ενώ συνυπάρχουν και αλληλοπεριχωρούνται, δεν ταυτίζονται. Η οποιαδήποτε προσπάθεια ταύτισης σημαίνει την καταστροφή όλων. Γι' αυτό ακριβώς δεν χωρίζουν τα παιδιά μας σήμερα γιατί δεν έχουν σχέσεις. Χωρίζουν γιατί δεν έχουν αγάπη. Και πολλές φορές είναι ανίκανα να αγαπήσουν. Αυτό μπορείτε να το δείτε και σε κάτι άλλο ακόμα. Χωρίζουνε, ξαναπαντρεύονται και ξαναχωρίζουνε. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι ο άλλος, είναι οι ίδιοι. Είναι η δική μας ανικανότητα να αγαπήσουμε. Είναι φοβερή αυτή η ανικανότητα. Είναι φοβερό αλλά αληθινό ότι ο εγωιστής άνθρωπος δεν μπορεί να αγαπήσει. Είμαι τόσο σίγουρος ώστε βάζω τα χέρια μου και τα δυο στη φωτιά. Θα σας πω ένα πολύ περιστατικό. Έχει πάει ένα ζευγάρι σε ένα σπίτι. Γιορτάζει. Πήγαν να πούν χρόνια πολλά στο φίλο τους. Κάποια στιγμή είναι μια παρέα με άντρες εκεί και συζητάνε. Περνάει η γυναίκα του ενός και λέει ο σύζυγος: «Βρε γυναίκα μου, φαίνεσαι ένα νεράκι». Όπως το ακούτε. Η απάντηση είναι: «Σκοτή να πιεις». «Βρε γυναίκα, φέρνω ένα νεράκι». «Να σκοτή να πιεις». «Φέρνω ένα νεράκι». Χωρίσατε. Και σας ρωτώ, ποιος θα τολμούσε από δάφτους να πει ότι αγαπάει τον άλλον? Ποιος θα τολμούσε να το πει? Γιατί ο εγωισμός είναι αναπηρία. Η αγάπη είναι μια κίνηση εκστατική. Βγαίνω από μένα για να συναντήσω εσένα. Είδατε το τραγούδι τι ωραία που το λέει? Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Το τραγουδάμε, αλλά σπάνια το καταλαβαίνουμε. Τι θα πεις σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ? Θα πεις σ' αγαπώ και μπορώ να σ' αγαπώ γιατί δεν είσαι εγώ. Και αν θέλω να σε κάνω εγώ, δεν σ' αγαπάω.